Καλώς ήρθατε στην παρουσίαση του Isin H8C, ενός τετρακόπτερου το οποίο είναι κατάλληλο για όσους θέλουν να ξεκινήσουν το χόμπι των πτήσεων. Το συγκεκριμένο δείγμα μου εστάλει από το Banggood και θα ήθελα να τους ευχαριστήσω πολύ για την αποστολή του. Το πακέτο είναι πλήρες, είναι κατάλληλο για αρχάριους. Το συγκεκριμένο τετρακόπτερο μπορείτε να το πετάτε και σε εσωτερικούς και σε εξωτερικούς χώρους. Αν και σε εξωτερικούς χώρους θα πρέπει να αποφεύγετε ημέρες όπου υπάρχει πάρα πολύ άνεμος με πάνω από 5 μποφόρ, διότι δυσκολεύεται αρκετά. Είναι λογικό εξάλλου αυτό, διότι είναι μικρό σε μέγεθος. Το συγκεκριμένο διαθέτει και μια HD κάμερα, όπως βλέπουμε από το κουτί, κατάλληλη για να τραβάει βίντεο και φωτογραφίες. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με το τι περιλαμβάνει μέσα το κουτί. Μέσα στο κουτί του Isin H8C θα βρούμε φυσικά το τετρακόπτερο, το χειριστήριο, ένα φορτιστή USB για την μπαταρία, ένα σακουλάκι με ένα κατσαβιδάκι για να μπορούμε να ξεβιδώνουμε τις βίδες που έχει και δύο ανταλλακτικές έλικες, και το εγχειρίδιο χρήσης, το οποίο είναι ουσιαστικά μια σελίδα τυλιγμένη στα δύο. Ας πάμε να τα δούμε ένα-ένα. Το τετρακόπτερο, όπως βλέπουμε, έρχεται με 4 προστασίες για τις έλικες ήδη τοποθετημένες. Αυτές μπορούν φυσικά να αφαιρεθούν αν ξεβιδώσουμε αυτήν εδώ τη βίδα σε κάθε έλικα. Στην κάτω πλευρά βλέπουμε ότι υπάρχει υποδοχή όπου κουμπώνει ο φορτιστής USB για να φορτίζει την μπαταρία. Να σημειώσουμε εδώ ότι η μπαταρία του είναι ενσωματωμένη, αλλά μπορεί να αφαιρεθεί προκειμένου να την αλλάξετε με κάποια άλλη, ίσως και λίγο μεγαλύτερη. Ένα πολύ θετικό είναι ότι διαθέτει διακόπτη λειτουργίας on-off. Απαραίτητο μάλλον, διότι η μπαταρία είναι εσωτερική και δεν βγαίνει εύκολα. Τα πόδια προσγείωσης είναι αρκετά στιβαρά. Είναι βιδωμένα με 4 βίδες, μπορούν να αφαιρεθούν ούτως ώστε αν θέλουμε να το κάνουμε πιο σπόρο ακόμα. Εδώ είναι η υποδοχή για την microSD κάρτα. Δεν έρχεται με microSD κάρτα καθαρά λόγω κόστους. Μην ξεχνάμε ότι πρόκειται για ένα πολύ φθηνό τετρακόπτερο, γύρω στα 25 με 28 ευρώ, με κάμερα, οπότε είναι λογικό να μην έχει τέτοια πράγματα μέσα. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε μια οποιαδήποτε microSD κάρτα, μέχρι 64 GB υποστηρίζει από ό,τι δοκίμασα. Εγώ θα βάλω εδώ μια 4 GB. Η πόλη της κάρτας, όπως κρατάμε ανάποδα το τετρακόπτερο, πρέπει να βλέπουν την κάτω πλευρά, οπότε την τοποθετούμε εδώ μέσα και πιέζουμε μέχρι να κάνει κλικ, οπότε έχει κουμπώσει. Η κάμερα του τετρακόπτερου είναι στο εμπρός μέρος, όπου υπάρχει και το χαρακτηριστικό, το όνομα τέλος πάντων του τετρακόπτερου. Τραβάει αρκετά καλό βίντεο και φωτογραφίες. Το μειονέκτημά της είναι ότι η κλίση της είναι πολύ προς το έδαφος, με αποτέλεσμα όταν πετάτε σε σχετικά χαμηλό ύψος να βλέπετε το έδαφος. Θα πρέπει δηλαδή να το σηκώσετε το quad αρκετά ψηλά για να δείτε ανθρώπους. Αλλά είπαμε, είναι αναμενόμενο αυτό. Η μπαταρία βρίσκεται κάτω από αυτό εδώ το καπάκι, το οποίο ανοίγει πατώντας εδώ. Είναι μπαταρία 350 mAh. Όπως βλέπουμε έχει έναν custom, όχι συνηθισμένο υποδοχέα, που κουμπώνει πάνω στη μητρική πλακέτα. Είναι στερεωμένη με ένα αφρόδες κολλώδες υλικό, το οποίο όμως δεν είναι μόνιμη. Είναι αρκετά, είναι λίγο δύσκολο να τη βγάλετε, αλλά βγαίνει, όπως βλέπετε εδώ, να το. Και μπορείτε να την αλλάξετε με κάτι άλλο. Όπως βλέπουμε εδώ είναι 3,7 V, 300 mAh, με συγχωρείτε. Παραγωγή 2015, 9 Δεκάτου, σχετικά πρόσφατο. Υπάρχει λίγος χώρος, θα μπορούσε ίσως να πάρει μια παρόμοια μπαταρία με λίγο μεγαλύτερη χωρητικότητα για να αυξηθεί ο χρόνος πτήσης. Ο χρόνος πτήσης λοιπόν με τη stock μπαταρία, να υπενθυμίσω ότι όλα τα αξεσουάρ υπάρχουν στο Banggood, όπως και τα ανταλλακτικά, έλικες, μπαταρίες, μοτέρ, το σασί, τα πάντα δηλαδή. Ο χρόνος πτήσης είναι περίπου
5 λεπτά χρησιμοποιώντας και την κάμερα, δηλαδή απογειωνόμαστε ενώ το quad γράφει, σε περίπου 5 λεπτά θα αρχίσουν να ανάβουν οι ενδείξεις για low voltage warning, όπως λέμε την ένδειξη δηλαδή για τη χαμηλή τάση μπαταρίας. Εδώ να πούμε ότι έχει, επειδή ακριβώς προορίζεται για αρχάριους, αρκετά μεγάλο περιθώριο από τη στιγμή που ανάψει το low voltage warning, δηλαδή όταν αρχίσουν τα LED που έχει εδώ να αναβοσβήνουν, να το προσγειώσετε. Περίπου δηλαδή έχετε ακόμα 2 λεπτά χρόνο πτήσης, το οποίο είναι εντάξει υπεραρκετό για να το προσγειώσετε. Σε αυτό το διάστημα βέβαια το quad δεν υπακούει σε εντολές για flip, λογικό. Αλλά εντάξει, αν τραβήξουμε λίγο αυτό το χρόνο πτήσης στα άκρα, μπορούμε να πάμε στα 6 με 7 λεπτά. Φυσικά αν δεν μαγνητοσκοπεί η κάμερα, κερδίζουμε κανένα λεπτό ακόμα και πιστεύω ότι αν βγάλουμε και τα προστατευτικά θα κερδίσουμε λίγο ακόμα χρόνο. Εντάξει, δεν είναι και τόσο βέβαια τραγικό αυτό, διότι είναι ένα quad πιο πολύ για διασκέδαση, για να μάθουμε. Δεν είναι και καλά ότι θα κάνουμε λήψη από αέρος φωτογραφιών και βίντεο με αυτό εδώ. Να δείξουμε μερικά πραγματάκια σχετικά με τη λειτουργία του. Για να το ξεκινήσουμε, ανοίγουμε εδώ το διακόπτη. Καλό είναι η μούρη του quad με την κάμερα να βλέπει μακριά από εμάς. Όπως βλέπετε εδώ αναβοσβήνουν ήδη τα LED του, 2 κόκκινα εμπρός και 2 μπλε πίσω. Σε αυτή τη φάση ουσιαστικά περιμένει το quad να κάνουμε bind, να το συνδέσουμε δηλαδή με το χειριστήριο, οπότε πατάμε το κουμπί εδώ για να ξεκινήσει το binding. Όπως βλέπετε τώρα έχει σταθεροποιηθεί, άρα το χειριστήριο έχει δέσει, όπως λέμε, πάνω στο quad. Τα κουμπιά τα οποία χρησιμοποιούμε, εντάξει, πέρα από το κλασικό throttle και pitch, έχουμε αυτό εδώ το πλήκτρο, το οποίο με παρατεταμένο πάτημα περίπου 3 δευτερολέπτων ενεργοποιεί την κάμερα. Τώρα αυτή τη στιγμή καταγράφει. Δεν υπάρχει κάποια άλλη ένδειξη για να μας πει ότι η κάμερα γράφει αυτή τη στιγμή. Άρα είναι μόνο αυτό το ηχητικό σήμα. Ενώ γράφει μπορούμε να το πατήσουμε μία φορά για να κάνουμε και λήψη φωτογραφίας. Συνεχίζει με να γράφει βίντεο τώρα, καλό αυτό. Κρατώντας το πάλι παραδεταμένο, σταματάει η μαγνητοσκόπηση. Το κουμπί αυτό εδώ κάτω, πατώντας το μία φορά γρήγορα, ενεργοποιεί το headless mode. Όπως βλέπετε αναβοσβήνουν τα LED για να μας δείξει ότι τώρα είμαστε σε λειτουργία headless. Ξανά το πατάμε μία φορά και επαναρχόμαστε στην κανονική λειτουργία. Κρατώντας πατημένο αυτό το κουμπί, ενεργοποιούμε το One Key Return, το οποίο σε όσα quad δεν έχουν GPS δεν είναι και τόσο αξιόπιστη λειτουργία. Πιο πολύ είναι ενεργοποίηση του headless mode με ταυτόχρονη κίνηση του pitch προς τα εμάς. Και τι άλλο. Το συγκεκριμένο, όπως όλα κλασικά τα toy grade quadcopters, την ώρα που κάνουμε bind παίρνει και την κατεύθυνση του headless mode. Άρα το headless mode αυτή τη στιγμή έχει κατεύθυνση προς αυτή την πλευρά. Τα υπόλοιπα κουμπιά δεξιά-αριστερά είναι trimming για το yaw και αυτό όλο τα 4 κουμπιά είναι trimming για το pitch stick. Στην επάνω πλευρά έχουμε το κουμπί όπου επιλέγουμε την ταχύτητα. Είμαστε τώρα σε λειτουργία beginner's mode. Πατώντας το μία φορά beep beep πάμε σε λειτουργία intermediate. Άλλη μία φορά 3 beep beep είναι σε λειτουργία expert τώρα, όπου είναι πιο γρήγορο και το yaw και το pitch. Στο beginner's mode είναι πάρα πολύ εύκολο. Είναι πολύ πιο εύκολο στην πτήση από το μικρό του αδερφάκι το H8C. Είναι πιο αργό βέβαια, άρα δηλαδή θέλει λίγο χώρο όταν πετάτε εσωτερικά, αλλά είναι προγραμματισμένο έτσι ώστε να μην αντιδρά τόσο γρήγορα στις σπασμωδικές κινήσεις που θα κάνει ένας αρχάριος καθώς μαθαίνει, για να μην τον τρομάζει. Βέβαια έναν εξοικειωμένο θα τον δυσκολέψει αυτό, διότι θα δίνει εντολές και θα βλέπει μια αργική σχετικά ανταπόκριση, αλλά αυτό λύνεται γυρνώντας σε expert mode. Στην δεξιά πλευρά έχουμε το κουμπί με τα flips, όπου ουσιαστικά πατώντας το μία φορά και μετά κινώντας το pitch stick στην κατεύθυνση που θέλουμε κάνει και το αντίστοιχο flip. Αυτό είπαμε λειτουργεί όταν δεν μπει σε λειτουργία low voltage, όπου αναβοσβήνουν τα LED, εκεί μετά δεν ακούει πια. Ο controller είναι 2,4 GHz κλασικά με 4 2α μπαταρίες.
αρκετά βολικό θα έλεγα. PlayStation στυλ, ας το πούμε, χειριστήριο. Ξεφεύγει λίγο από το κλασικό, βέβαια είναι παιχνίδι. Είναι όμως εύκολη στη χρήση. Όπως βλέπετε. Τώρα δεν ξέρω αν πετάει ή όχι. Είναι ιδιαίτερα ανθεκτικό. Διαθέτει δύο, όπως θα δείτε και στη φωτογραφία, πλακέτες. Μία η οποία ουσιαστικά είναι όλο το κύκλωμα της microSD κάρτας μαζί με την κάμερα και μία η οποία είναι ο flight controller μαζί με τον δέκτη. Είναι δύο παράλληλες πλακέτες δηλαδή. Αυτή εδώ που βλέπουμε τώρα εδώ είναι πάνω, υπάρχει και μία ακόμα από κάτω. Ένα πολύ καλό στοιχείο που έχει το συγκεκριμένο quad είναι ότι οι έλικες, δεν ξέρω αν φαίνεται, και τα γρανάζια είναι από την πάνω πλευρά. Αυτό έχει το πλεονέκτημα ότι δεν βάζουν σκόνες και γενικότερα βρωμιές από την κάτω πλευρά, σύν ότι είναι πολύ πιο εύκολη η λίπανση. Σας προτείνω όταν το αγοράσετε να βάλετε προσεκτικά, βέβαια, να μην ρίξετε λάδι σιλικόνης μέσα στο γρανάζι του μοτέρ για να μην πάει μέσα στο μοτέρ. Να ρίξετε λοιπόν λίγο λάδι σιλικόνης εδώ και να τρέξετε τα μοτέρ για 1 με 1,5 λεπτό κινώντας το quad προς κάθε κατεύθυνση. Οπότε μετά είστε έτοιμοι για πτήση, για να αντέξουν περισσότερο δηλαδή τα μοτέρ, επειδή είναι brushed. Οι έλικες γράφουν πάνω ουσιαστικά αν είναι δεξιόστροφες ή αριστερόστροφες. Αν δούμε εδώ από κάτω, αυτή εδώ η συγκεκριμένη γράφει το γράμμα α, οπότε είναι δεξιόστροφη, και αυτή εδώ το γράμμα β. Άρα όπως κοιτάμε έτσι το quad με το μοντέλο να κοιτάζει μακριά από εμάς, έχουμε δεξιόστροφη, αριστερόστροφη έλικα, σε χειαστή διάταξη, είναι εύκολη δηλαδή η αλλαγή. Φυσικά οι έλικες οι οποίες που έχουμε είναι μία δεξιόστροφη, μία αριστερόστροφη, αλλά είναι φθηνές είπαμε για να αγοράσετε κι άλλες. Σε γενικές γραμμές είναι ένα πολύ καλό quad, άξιος αντικαταστάτης θα έλεγα για κάποιον που θέλει να ξεκινήσει του H8C Mini. Είναι λίγο μεγαλύτερο, το οποίο διευκολύνει αρκετά τους αρχάριους. Εντάξει, αυτό έχει μια μπαταρία 150 mAh, αυτό έχει τη διπλάσια περίπου τον ίδιο χρόνο πτήσης, λίγο παραπάνω αυτό αν δεν γράφει η κάμερα και βγάλουμε και τα προστατευτικά. Το μαύρο χρώμα είναι ωραίο, προσωπικά προτιμώ το άσπρο γιατί τη νύχτα το βλέπεις πολύ καλύτερα, ειδικά αν πετάς σε εσωτερικούς χώρους. Αρκετά στιβαρή κατασκευή, δηλαδή δεν έχει τα προβλήματα που έχει το H8C με τα προστατευτικά για τις έλικες, τα οποία σε κάποιες φάσεις μπορεί να βρίσκουν πάνω στην έλικα και πρέπει να τα λυγίζεις, σύν ότι δεν μπορείς να τα βγάλεις. Αυτό εδώ πέρα δηλαδή είναι πιο διαχειρίσιμο, μπορείτε δηλαδή να το αγοράσετε πολύ φθηνά, όπως είπαμε με 25-27 ευρώ πλήρες το πακέτο. Τα ανταλλακτικά είναι πολύ φθηνά. Αυτά εδώ με την παρουσίαση unboxing, θα ακολουθήσει η πτήση του αεροσκάφους και πάλι θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Banggood για την αποστολή του. Πάμε να κάνουμε την πτήση μας. Κάνουμε μια δοκιμαστική πτήση σε εσωτερικό χώρο με το H8C. Ενεργοποιήσουμε και την κάμερα. Όπως βλέπετε τώρα σε beginner mode λειτουργία είναι αρκετά εύκολο στην πτήση. Αργό σχετικά στις εντολές που εκτελεί, αλλά προβλέπετε διότι έτσι είναι πιο εύκολα διαχειρίσιμο ο αρχάριος. Αρκετά σταθερό στο hovering. Ας πάμε σε λειτουργία intermediate, είναι λίγο πιο γρήγορο. Το γιο τουλάχιστον είναι αρκετά βελτιωμένο σε σχέση με πριν. Θα δούμε τι καταγράφει και η κάμερα. Είμαστε μπροστά εδώ. Και σε λειτουργία τώρα Expert. Εδώ είναι αρκετά πολύ, είναι πολύ πιο γρήγορο και το γιο και οι εντολές που εκτελούνται. Ουσιαστικά δεν έχει lag. Θα σταματήσουμε και λίγο την κάμερα να δώσουμε λίγο περισσότερο χρόνο. Επιστρέφουμε σε beginner mode, ας κάνουμε και ένα flip. Μπορούμε να κάνουμε flip.
Κάνουμε και flip. Ανθεκτικός στις προσκρούσεις όπως βλέπετε. Το παίρνουμε μπροστά εδώ. Γενικά είναι, όπως βλέπετε, πολύ εύκολος ο χειρισμός του σε εσωτερικούς χώρους, ακόμα και από αρχάριους. Είναι ιδανικό δηλαδή και για εσωτερικές πτήσεις. Και βλέπω ότι έχει ένα πράσινο LED, αυτό πρέπει να είναι λογικά μέσα. Ναι. Ναι, μάλιστα. Όπως βλέπετε λοιπόν, θα το φέρω λίγο πιο κοντά, θα το πιάσω. Υπάρχει ένα LED, δεν ξέρω αν φαίνεται στην οθόνη, το οποίο τώρα ανάβει κόκκινο, είναι μέσα εδώ και αναβοσβήνει, που σημαίνει ότι η κάμερα γράφει, άρα υπάρχει ένδειξη. Αν σταματήσω την καταγραφή, ναι, γυρνάει σε πράσινο. Πράσινο σημαίνει ότι η κάμερα δεν γράφει. Αν πατήσω και το κουμπί για φωτογραφία, κάνει στιγμιαία ένα κόκκινο πράσινο για τη λήψη, και όταν ενεργοποιώ την κάμερα γίνεται κόκκινο, άρα έχουμε και ένδειξη για την καταγραφή της κάμερας. Αυτή ήταν η παρουσίαση του eSync H8C. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε. Παρακαλώ κάντε subscribe αν σας άρεσε αυτό το βίντεο και θέλετε να δείτε περισσότερα. Καλές πτήσεις.